Τι κάνετε, καλά? Λογικά καλά θα είστε. Λοιπόν, αυτό να σας πούμε εγώ και ο φιλαράκος μου, δηλαδή από εδώ Αγαπάμε τελείωτα και Διονύσης Μεν. Θα σας πούμε τους 10 κανόνες, έτσι επειδή βαριόμασταν, δεν ξέραμε τι να κάνουμε και μπορούμε να βγάλουμε ένα βιντεάκι έτσι για να περάσει η ώρα μας. Άρχισε, πρώτος κανόνας. Πρώτος κανόνας είναι δεν λέμε ποτέ σε ένα αγόρι, θες να φασωθούμε. Δεύτερος κανόνας, δεν παίζουμε ποτέ με συναισθήματα άλλων. Αυτό είναι κορυφή. Ποτέ δεν το κάνουμε αυτό. Τρίτος κανόνας, δεν βάζουμε πάνω από φίλους, παρέα και αυτά, μια γκόμενα. Και ο καλύτερος. Για μένα. Τέταρτος κανόνας, πάντα όταν πάτε με μια κοπέλα να φοράτε προφυλακτικά. Γιατί μπορεί κανένα μαλακισμένο και μετά... Να την αφήσει έγκυος και μετά να τρέχεις και να φτάνει να πούμε. Αυτά είναι τα σημαντικά. Τα σημαντικότερα. Έχουμε και άλλους κανόνες. Αλλά εντάξει, δεν πιστεύω. Αυτοί οι κανόνες είναι καλύτεροι. Αυτοί είναι καλύτεροι. Τι να πούμε, άλλους κανόνες. Μεγάλα παιδιά είστε, ξέρετε τι να κάνετε. Απλά εμείς είπαμε να βγάλουμε αυτό το βιντεάκι έτσι για να περάσει η ώρα μας. Μέχρι να πούμε για καφεδάκι. Και ποτέ δεν πάμε μικρότεροι. Δηλαδή τώρα είσαι 16 να πας 14χρονοι. Ναι, γιατί αυτή είναι μικρή, δεν ξέρει. Άμα θες είσαι σοβαρή σχέση να πούμε, η άλλη τι θα κάτσει να με σοβαρή σχέση, θα παίζει με σένα. Και μετά θα πληγωθείς και άλλα πολλά. Η γκόμενη συμμετρής είναι να πω κάτι που της πάει εμένα, μιας και βγάλω αυτό το βίντεο. Ναι. Είναι κάτι 14χρονος, 13χρονος ρε φίλε και είναι πουτάνες ρε φίλε. Και το έχουν δει κάποιες, να φιλτράκια, μαλάκια που τα ψάχνα. Δεν πειράζει. Τώρα τα... Αφήσουμε κανένα τσιγάρο. Ναι, ας αφήσουμε μετά, όχι τώρα. Είναι το βιντεάκι, εντάξει. Πού είχα μείνει. Ναι, τα μικρά 14χρονα, 15χρονα να πούμε, πάνε, γίνονται πουτάνες, λέει μια στην άλλη. Χθες δηλαδή μου κάτι κορίτσια. Κάτι κορίτσια, κοριτσάρες όμως. Έλεγε η μία, θέλω να κάνω πολλά με ένα αγόρι, λέει καλά γαμηθεί και αυτά, αλλά όταν φτάσω μεγάλος 17 χρονών. 18. Ναι, λέει, κάπου εκεί. Και εντωμεταξύ είναι 14 χρονών και θέλει να κάνει πολλά, λέει και θέλει να τα κάνει στα 16. Λέει, αλλά λέει είναι πουτάνα, λέει και το παραδέχεται. Είναι κάποιες γκόμενες για τον μπούτσο καβάλα. Να το ξέρετε. Ποτέ μην μπλέκετε με μικρές. Ποτέ, μάγκες, ποτέ. Και ποτέ μην εμπιστεύεστε γυναίκα. Αυτό είναι και εσείς κορίτσια ποτέ μην πιστεύετε ένα αγόρι. Έτσι όπως λέμε στα κορίτσια και τα κορίτσια εντάξει. Εντάξει, να είμαστε δίκαιοι. Να είμαστε δίκαιοι. Αλλά πιστεύω τα κορίτσια κάνουν πιο πολλές πουστιές σε αγόρια παρά τα αγόρια σε κορίτσια. Το όνομα των κοριτσιών ακούγεται πιο πολύ. Να το ξέρετε. Και να το ξέρετε ότι με εσάς με τη μία σας βγαίνει το όνομα. Δηλαδή, εγώ άμα γαμίσω μία θα μου πούνε μάγκα. Ενώ εσείς άμα π.χ. σας γαμάω θα πείτε. Θα λένε ότι είστε πουτάνα. Το όνομα του είναι πουτάνα, καταλάβατε. Έτσι πάει. Τέλος πάντων, αυτά είχαμε να πούμε. Βαριόμαστε κιόλας. Πάμε να κάνουμε καφεδάκι τώρα. Ναι. Στα Βατιάτικα. Άντε, ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε και πιστεύω να σας αρέσει το βιντεάκι. Έτσι, ναι. Τι να πω. Αυτά. Άντε. Διονύση Μεν από εδώ. Αγαπάμε τελειότητα από εδώ. Μου είχα κάνει το Facebook, μάγκη, δηλαδή τους γάμισους όλους. Τέλος πάντων, μιλάμε. Άντε, τσάου, bonjour.